Έμιση που σου λέω μπροστά στο συμβάν, τι ακριβώς έγινε να του καταγράψω. Τι να σας πω κύριε Όργανο, αυτός εδώ ο άνθρωπος έρχεται με το αμάξι του σαν το δαιμονισμένο, έτρεχε με 150 χιλιόμετρα, 160, 150 τουλάχιστον δηλαδή, να το γράψετε αυτό. Εκεί από τη στροφή χτυπάει στο δέντρο, χάνει τον έλεγχο του αυτοκινήτου. Για 3 στροφές έφερε το αυτοκίνητο πάνω στον αέρα, σκάει εδώ, πετάγεται αυτός από τον Barclays και πέφτει εκεί που τον βλέπετε βέβαια. Ζει ο άνθρωπος, αλλά να στατωθήκαμε εδώ στο χωριό, δεν ξέρουμε τι να κάνουμε, καταλάβετε. Γι' αυτό είμαι εγώ εδώ ρε. Μάλιστα. Θα τα αφήνω εγώ να στατωθείτε, τραβήξτε. Να πείτε ότι βοήθησα. Ναι, τραβάω γραμμή και γράφω το συμβάν. Έχουμε ένα τραυματία ολοκληρωτικά μέσα στο χαντάκι πιταμένο. Δυο αναλυτικά. Πουδάρ δεξί στο χαντάκι. 3. Πουδάρ αριστερό στο χαντάκι. Ωραία. 4. Σε σκάσει και ακίνητος καταγράψει συμβάν. Χέρ δεξί στο χαντάκι. 5. Χέρ αριστερό στο χαντάκι. 6. Κεφάλι στην... Ωραία, αυτή καντιμιάρη να με κυνηγά αυτή 6. Κεφάλι στην άφσαλτρο... Στην αλφράστρο... Κεφάλι στην άφστρα... Κεφάλι στο χαντάκι. Αμάν!